never known. Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk alone. Καλησπέρα φίλες και φίλοι ακροατές. Είναι για άλλη μια Τετάρτη η εκπομπή της Λέσχης Φιλάθλων, η μπάλα στην Κερκίδα. I'm walking down the line that divides me somewhere in my mind on the border. 5 λεπτά μετά τις 2, εδώ συντονισμένοι στο ραδιόφωνο της πρωινής 93 και 7. Θα πάμε μαζί μέχρι τις 3. Έχουμε πολλά να συζητήσουμε και για ΑΟΚ και για Ένωση. Να ευχαριστήσουμε όπως πάντα. Μαζί μας είναι το ιδιωτικό κτέο με 2 έδρες στο όνομά μας, στο Σταυροδρόμι Μυγδαλαιώνα με τηλέφωνο 25 10 32 444 και στη Χρυσούπολη με τηλέφωνο 25 9 14 10 44. Με κάθε έλεγχο που πραγματοποιείτε μπαίνετε στην κλήρωση για 2 μηχανάκια στο τέλος του χρόνου. Αλλά και το Blue Cafe που βρίσκεται στην παραλία της Καβάλας επί της Εθνικής Αντιστάσεως με τηλέφωνο 25 10 2 23 7 77. Κάθε εβδομάδα κληρώνουμε 2 μπύρες της επιλογής σας στην σελίδα μας στο Facebook, η μπάλα στην Κερκίδα. Για όποιο παιχνίδι εσείς προτιμάτε, έχουμε και Εθνική Ελλάδος το Σαββατοκύριακο. Σήμερα θα μπει ο διαγωνισμός, μέχρι την Παρασκευή θα τρέχει. Όπως αναφέραμε και χθες στην σελίδα μας στο Facebook, μαζί μας σήμερα είναι ο Λευτέρης Ασημάκης, ποδοσφαιριστής του ΑΟΚ Καβάλα. Λευτέρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καταρχάς, θα πάμε μαζί μέχρι τις 2 και 22 και 25, διότι έχεις προπόνηση μέχρι γύρω στις 3, οπότε δεν μπορούμε να σε δεσμεύσουμε περισσότερο. Ναι, πολύ σωστά. Οπότε θα αναφερθούμε περισσότερο το αγωνιστικό κομμάτι, στον ΑΟΚ και στις εμφανίσεις του, οι οποίες μέσα σε μία εβδομάδα της άλλαξε ένα τελείως, από το ένα πρόσωπο πήγε στο άλλο. Από το κακό του πρόσωπο είδαμε το καλύτερό του, με αποκορύφωμα αυτό της Κυριακής στην Καλαμαριά, όπου διέσυρε μέσα εισαγωγικά την ομάδα του Απόλλωνα, μια ιστορική ομάδα, η οποία όμως φαίνεται να μην έχει βρει τα πατήματα στο πρωτάθλημα. Να ξεκινήσουμε από τη γνώμη σου για το πώς ξεκίνησε το πρωτάθλημα, το πώς το είδες εσύ. Είδαμε μια ομάδα η οποία ξεκίνησε με μια νίκη στον Εύρο, αλλά από εκεί και πέρα μετά τον Άρη φαίνεται να χάθηκε λίγο. Ναι. Είναι ένα δύσκολο πρωτάθλημα. Αυτό φάνηκε από την αρχή. Πιστεύω ότι το παιχνίδι με τον Άρη ήταν πολύ κομβικό και πιστεύω δεν ήταν σε καλό σημείο για εμάς. Έτσι φάνηκε. Πιστεύω ότι το παιχνίδι χάθηκε μέσα από τα χέρια μας. Δεν πιστεύω ότι ήμασταν χειρότεροι από τον Άρη. Προηγηθήκαμε, αλλά δεν κρατήσαμε το αποτέλεσμα, γιατί ίσως φοβηθήκαμε λίγο. Μείναμε πίσω, ίσως για να κρατήσουμε το σκορ, και ίσως σκεφτόμασταν στο πίσω μέρος του μυαλού μας την ισοπαλία. Και αυτό μας τύχησε. Ο Άρης έκανε το καλύτερό του παιχνίδι με εμάς, πιστεύω, σε όλο το πρωτάθλημα. Και σε όσες ευκαιρίες του ήρθαν, ήταν αποτελεσματικός και κέρδισε το παιχνίδι. Αυτό το συν 8 γυρίζει? Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να γυρίσουμε την κατάσταση, ότι η ομάδα του ΑΟΚ είναι μεγάλη ομάδα και ότι μπορούμε να φτάσουμε πολύ ψηλά. Τώρα αν θα γυρίσει και αν θα είμαστε εμείς που θα πάρουμε την πρωτιά, αυτό θα φανεί στο τέλος. Είδαμε κάποιες κακές εμφανίσεις μάλλον μετά την ήττα από τον Άρη, οι οποίες μετά το παιχνίδι της προηγούμενης Τετάρτης από τη Χρυσούπολη έχουν αλλάξει τελείως. Ήτανε ψυχολογικές αυτές οι ήττες ή μάλλον τα αποτελέσματα, γιατί είχαμε μόνο μία ήττα αυτή από το Λαγκαδά, η οποία πόνεσε αρκετά νομίζω,
αρκετούς φιλάθλους της Καβάλας. Αλλά από εκεί και πέρα η ομάδα μετά το παιχνίδι με τον Νέστο και στο παιχνίδι με τον Νέστο και την Κυριακή με την Καλαμαριά έδειξε ένα υπέροχο με ένα 8-1, για να είμαστε ειλικρινείς. Πιστεύω ότι ήταν καθαρά θέμα ψυχολογίας και αυτό φάνηκε τώρα στα τελευταία παιχνίδια. Μας τύχησε πολύ το παιχνίδι με τον Άρη ψυχολογικά, αλλά πιστεύουμε στην ομάδα και αρχίζουμε και πιστεύουμε και στον εαυτό μας πλέον και το δείχνουμε στο γήπεδο. Καταρχάς θέλω να σχολιάσουμε και ότι την Κυριακή στην Καλαμαριά σκόραρε στο πρώτο τέρμα με τη φανέλα της Καβάλας. Και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό που έβαλα το πρώτο γκολ με την ομάδα της Καβάλας. Αλλά εγώ συνεχίζω να δουλεύω σκληρά στις προπονήσεις για να είμαι έτοιμος την επόμενη Κυριακή και κάθε Κυριακή. Καταρχάς είναι ένα πολύ ωραίο τέρμα, να τονίσουμε. Σε ευχαριστώ πολύ. Στην κίνηση. Και είδαμε να το πανηγυρίσεις δεόντως αυτό το τέρμα. Η αλήθεια είναι ότι το ήθελα πολύ και αυτό φάνηκε όσοι είδαν το πανηγυρισμό. Το έδειξα με όλη μου την ψυχή. Εντάξει, και συνεχίζουμε. Είπες ότι άλλαξε πάρα πολύ, έπεσε η ψυχολογία με το παιχνίδι με τον Άρη. Τώρα, αυτή τη στιγμή η ομάδα μετά από δύο πολύ μεγάλα αποτελέσματα, η άλλη πλευρά. Τώρα πρέπει να σκύψουμε τα κεφάλια κάτω και να συνεχίσουμε. Γιατί είμαστε μεγάλη ομάδα, είμαστε Καβάλα και αυτή η ομάδα έχει χαρακτήρα νικητή και σε κάθε παιχνίδι πρέπει να το δείχνει. Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι ότι έχει αλλάξει το κλίμα πλέον με αυτά τα δύο αποτελέσματα στα αποδυτήρια. Υπάρχει δηλαδή θετικό κλίμα, δηλαδή έχει αλλάξει η ψυχολογία, υπάρχει η διάθεση η οποία φάνηκε να χάθηκε από πολλούς ή από κάποιους μετά από αυτή την ήττα από τον Άρη. Τώρα έχει γυρίσει αυτό ψυχολογικά? Έχουμε θετικό κλίμα και η ψυχολογία έχει ανέβει. Ποτέ δεν πιστέψαμε ότι δεν είμαστε καλή ομάδα. Αυτό το πιστεύαμε και αυτό θα φανεί στη συνέχεια. Υπήρξε μια δήλωση ενός συμπαίκτη σου σε ένα μέσο της Θεσσαλονίκης, ο οποίος είπε ότι αυτός είναι ο ΑΟΚ. Αυτός που είδαμε δηλαδή την Κυριακή. Συμμερίζεσαι αυτή την άποψη? Συμφωνώ, ναι. Και έτσι πρέπει να παίζει ο ΑΟΚ. Ένα πολύ όμορφο ποδόσφαιρο. Όσοι έρχονται φίλαθλοι να βλέπουν και να το ευχαριστούνται. Τώρα θέλω να μου σχολιάσει καταρχάς το παιχνίδι της Κυριακής που δεν ξεκίνησε με τον καλύτερο τρόπο. Στο 6ο λεπτό η ομάδα βρέθηκε πίσω από μια εκτέλεση πέναλτι. Όμως έδειξε χαρακτήρα και όχι απλά γύρισε το παιχνίδι, το γύρισε πριν το ημίχρονο. Και από εκεί και πέρα, νομίζω στο δεύτερο ημίχρονο δεν υπήρχε Απόλλωνα στο γήπεδο. Ας μην κρυβόμασταν, ήταν ένα πολύ δύσκολο μάτς. Στην αρχή δεν ξεκινήσαμε καλά. Δεχτήκαμε ένα γκολ, ωστόσο δείξαμε χαρακτήρα και στη συνέχεια ήμασταν καταιγιστικοί και πολύ αποτελεσματικοί. Σε όσες φάσεις ήρθαν είχαμε καλά τελειώματα. Η διαφορά των δύο ομάδων, δηλαδή του Απόλλωνα και της Καβάλας, είναι αυτή της Κυριακής, θεωρείς? Ναι, είναι... το θεωρώ. Ναι, αυτή είναι η διαφορά. Αυτή είναι η διαφορά, ναι. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Υπήρξε μάλλον ένα παιχνίδι το οποίο στοίχησε πάρα πολύ στον ΑΟΚ με την έννοια έχασε κάποια στιγμή τον βασικό της τερματοφύλακα και τώρα τον προπονητή της, το παιχνίδι στους Αμπελόκηπους. Πόσο καθοριστικά, μέσα εισαγωγικά, ήταν τα σφυρίγματα τα οποία δέχθηκε ο κατά του σε εκείνο το παιχνίδι? Στην ψυχολογία του, όχι στο αγωνιστικό κομμάτι. Εντάξει, επηρεάζει σίγουρα στην ψυχολογία, αλλά δεν πρέπει να βρίσκουμε δικαιολογίες, πιστεύω, στη διαιτησία ή σε οτιδήποτε. Εμείς πρέπει να σκεφτόμαστε μόνο τη νίκη και πώς θα το καταφέρουμε αυτό. Με την δήλωσή σου αυτή, δυστυχώς δεν μου επιτρέπεις να σου κάνω την ερώτηση αν θεωρείς πως στο πρωτάθλημα κυνηγέται η Καβάλα, δηλαδή δεν είναι από τις ομάδες οι οποίες χαϊδεύονται τέλος πάντων. Σίγουρα δεν μας χαϊδεύουν. Αυτό πιστεύω το έχει ο Άρης, όχι εμείς. Θέλω να μου πεις, επίσης είπες ότι η διαφορά της Καβάλας με την Καλαμαριά είναι αυτή που είδαμε την Κυριακή. Η διαφορά του Άρη με την Καβάλα είναι αυτή που είδαμε στο παιχνίδι Καβάλα-Άρης? Όχι, πιστεύω ότι αν ήμασταν στην καλύτερη μέρα μας θα κερδίζαμε εμείς το παιχνίδι. Απλά βρέθηκε ο αντίπαλος ο Άρης σε καλύτερη μέρα, έτσι φάνηκε, και κέρδισε το παιχνίδι. Αν ήμασταν πιο τυχεροί και πιο άτυχος ο Άρης θα ήταν διαφορετικό το αποτέλεσμα. Με ένα διαφορετικό αποτέλεσμα τότε πιστεύεις ότι δεν θα είχαν γίνει και τα στραβοπατήματα σε Λαγκάδα και Αμπελόκηπους? Όχι, πιστεύω δεν θα είχε πέσει η ψυχολογία της ομάδας και θα ήμασταν πολύ καλύτεροι στο προηγούμενο παιχνίδι.
Θέλω για να συγκρίνουμε τώρα και τις καταστάσεις, γιατί μπήκαμε στη διαδικασία, αποδείχθηκε ότι όλο αυτό ήταν ένα θέμα ψυχολογίας από την περασμένη Τετάρτη μέχρι σήμερα. Η ομάδα με την ήττα της στο Λαγκαδά βρέθηκε κάτω από την επικίνδυνη ζώνη. Κάτι το οποίο ήταν εκτός φαντασίας κάθε ποδοσφαιριστή, διότι όσοι και αν συζητούσαν για αυτή την ομάδα και έβλεπαν το ρόστερ με το οποίο κατέβηκε η ομάδα στο Λαγκαδά, σίγουρα, έλεγε ότι είναι ρόστερ Football League. Και όμως αυτή τη στιγμή η ομάδα βρίσκεται, ας πούμε, στην 10η θέση. Ξαφνικά η ομάδα κάνει 2 αποτελέσματα και βρίσκεται στην 4η, που για μένα αποδεικνύει πόσο στενό είναι το πρωτάθλημα και πόσο μικρές είναι οι ισορροπίες. Αλλά θέλω να μου πει, τη στιγμή που τελειώνει το παιχνίδι στο Λαγκαδά και η ομάδα βρίσκεται στη 10η θέση, ποιο είναι το κλίμα και ποιες είναι οι αντιδράσεις που βλέπεις εσύ από τους συμπαίκτες σου και γενικότερα από την ομάδα? Εντάξει, σίγουρα δεν είχαμε καλή ψυχολογία. Δεν περιμέναμε να βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση. Αλλά σηκώσαμε όλοι τα κεφάλια πάνω και είπαμε ότι πρέπει να συνεχίσουμε και να φτάσουμε την ομάδα, την Καβάλα, εκεί που πρέπει να φτάσει, δηλαδή ψηλά. Θέλω και για να συγκρίνουμε κάποια πράγματα, θέλω και το σχόλιο για το παιχνίδι της Κυριακής κόντρα στον ουραγό της κατηγορίας, κυριολεκτικά στην τελευταία ομάδα αυτή τη στιγμή, την Κοζάνη. Υπάρχουν παγίδες ή ο ΚΑΟΚ θα συνεχίσει, θεωρείς, αυτές τις πολύ καλές εμφανίσεις και θα είναι κατηγιστικός απέναντι σε μια ομάδα η οποία δεν βρίσκεται στην καλύτερη φάση της? Σίγουρα είναι πολύ δύσκολο το μάτς, κατά τη γνώμη μου. Γιατί όλοι περιμένουν ότι θα είμαστε καταιγιστικοί πάλι, ότι θα ρίξουμε πεντάρα. Εγώ θέλω να πω ότι ας κερδίσουμε, έστω και με 1-0, να πάρουμε αυτούς τους βαθμούς, και τους θεωρώ πολύτιμους σε κάθε παιχνίδι. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι θα παίξουμε και καλό ποδόσφαιρο. Εσύ μετά από όσο βρίσκεσαι στην Καβάλα, διότι θέλω καταρχάς να συγκρίνεις το περσινό με το φετινό, την περσινή κατάσταση με τη φετινή κατάσταση. Προφανώς έχεις έρθει σε επαφή με αρκετούς φίλους της ομάδας, από εδώ πέρα, από το χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Έχεις γίνει μάλλον δέκτης γκρίνιας για κάποια πράγματα? Εντάξει, υπήρχε λίγο γκρίνια, δικαιολογημένα ίσως, με αυτά τα αποτελέσματα. Αλλά πιστεύω ότι όλοι πρέπει να πιστεύουν σε αυτή την ομάδα και όχι μόλις το πρώτο κακό αποτέλεσμα να αρχίσει η γκρίνια. Γιατί δεν μας βοηθάει αυτό όλους. Ναι. Γιατί πιστεύω ότι ο κόσμος για μας είναι ο 12ος παίχτης. Ναι. Και θέλω και να μου συγκρίνεις και την περσινή σεζόν με τη φετινή. Θέλω να μου πεις τις διαφορές που βλέπεις. Πολλοί λένε ότι η ομάδα είναι καλύτερη από όπως τελείωσε πέρσι, δηλαδή την περσινή σεζόν. Το ρόστερ είναι καλύτερο από πέρυσι. Φέτος πιστεύω ότι όντως είναι καλύτερο το ρόστερ. Έγιναν οι επιλογές πιο ήρεμα. Είχαν δει η διοίκηση το προηγούμενο πρωτάθλημα. Αλλά στο τέλος της χρονιάς θα φανεί αυτό. Ναι. Σίγουρα και πέρσι κάναμε μια καλή χρονιά. Ατυχήσαμε να μην ανέβουμε κατηγορία. Φέτος περιμέναμε ότι θα είμαστε εμείς αυτοί που θα είμαστε πρώτοι και θα ανέβουμε στη Β' Εθνική. Αλλά τελικά καταλήξαμε πάλι με τον Άρη στον όμιλό μας. Straight up leave your shit and you'll be the one who's left missing me. Yeah, this time I'ma let it all come out. This time I'ma stand up and shout. I'ma do things my way. It's my way or the highway. This time. Καταρχάς, επειδή έχουμε λίγο χρόνο ακόμα, πρέπει να σε αποδεσμεύσουμε. Να σε ρωτήσω και την γνώμη σου για την κατηγορία. Πολλοί συμπαίκτες σου και γενικότερα ποδοσφαιριστές της κατηγορίας λένε ότι αυτός ο πρώτος όμιλος της φετινής ΓΑΜΑ Εθνικής είναι κατηγορία Football League. Έχεις αγωνιστεί φυσικά και σε υψηλότερες κατηγορίες, έχεις και συμμετοχές στη Super League με τον Θρασίβουλο. Θέλω την γνώμη σου, μέσω της εμπειρίας σου, να μας πεις μάλλον αν αυτή η κατηγορία όντως είναι υψηλότερη από ό,τι στα χαρτιά. Όντως έχει ανέβει πολύ ΓΑΜΑ Εθνική, περισσότερο από ό,τι δείχνουν τα χαρτιά. Φέτος έχουμε έναν Άρη ουσιαστικά με budget, πιστεύω,
όχι β' εθνικής αλλά α' εθνικής και με παίχτες. Πιστεύω και για μας το ίδιο. Όχι μόνο για β' εθνική δηλαδή, αλλά και ακόμα παραπάνω. Πιστεύω αυτό, ότι έχει ανέβει δηλαδή η γάμα εθνική. Είναι πολύ δύσκολο πρωτάθλημα και υπάρχουν πολλές ιστορικές ομάδες. Όχι μόνο εμείς, ο Άρης, η Δόξα Δράμας, ο Απόλλων Καλαμαριάς. Ναι, γεγονός. Και θέλω επίσης να σε ρωτήσω, έχεις αγωνιστεί σε άλλον όμιλο της γάμα εθνικής στο παρελθόν. Ναι. Νοτιότερα με τον Power Roof. Εκεί πόσο διαφορετικός ήταν ο όμιλος, πόσο διαφορετική ήταν η νοοτροπία των ομάδων ή γενικότερα το κλίμα της κατηγορίας, όχι από την άποψη του κόσμου, από το κλίμα της κατηγορίας. Αυτό που λέμε δηλαδή στα χαρτιά αυτή τη στιγμή, ο πρώτος όμιλος δεν είναι γάμα εθνικής. Εκεί ήταν γάμα εθνική. Ήταν γάμα εθνική, είχε και εκεί ιστορικές ομάδες, όπως Εγάλεο, Ιωνικό. Υπήρχαν και εκεί οι ιστορικές ομάδες, αλλά δεν πιστεύω ότι ήταν σε αυτό το βαθμό όσο είναι π.χ. η Καβάλα, ο Άρης. Μάλιστα. Και το Ξανδράμα. Και για να το ολοκληρώσουμε σιγά, θέλω και τη γνώμη σου για τους γείτονες μάλλον της Καβάλας, εννοώ για το Βυζάντιο, τον Έστω και τέλος για τη Δόξα, η οποία είχε και αυτή ξεκίνησε με τον τίτλο του φαβορί την κατηγορία. Έχει κάνει και αυτή κάποια στραβοπατήματα, κυρίως μέσα στη δράμα. Να ξεκινήσουμε πρώτα από τις καβαλιώτικες ομάδες, δηλαδή τον Έστω τον αντιμετώπισε, στο Βυζάντιο όχι ακόμα. Ναι. Αλλά ξεκίνησαν αρκετά ικανοποιητικά. Το Βυζάντιο ειδικά μες στην έδρα του. Ο Νέστος ιτήθηκε από την Καβάλα, ενώ είχε κάνει μια ήττη τη σεζόν πέρσι στο Ερασιτεχνικό Πρωτάθλημα. Θέλω να μου πεις τη γνώμη σου. Εντάξει, σίγουρα εδώ στην Καβάλα υπάρχουν και άλλες καλές ομάδες, αλλά δεν πιστεύω ότι είναι στο επίπεδο το δικό μας, σε καμία περίπτωση. Εντάξει, είναι καλό αυτό να πηγαίνει καλά το καβαλιώτικο ποδόσφαιρο, αλλά προέχει η δικιά μας η ομάδα, η Καβάλα, και όλοι πιστεύω θέλουμε να τη δούμε ψηλά στη Β' Εθνική και ακόμα πιο ψηλά. Να ξαναγυρίσει εκεί που είναι, δηλαδή εκεί που ήταν, στην Α' Εθνική. There's only one thing you should know. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Λοιπόν, 21 λεπτά μετά τις 2, με τον Λευτέρη του Νασιμάκη εδώ στο στούντιο. Είναι η εκπομπή της Λέης Φιλάθων Καβάλα στην μπάλα στην Κερκίδα. Λευτέρη, θα σου κάνω και μια τελευταία ερώτηση πριν σε αποδεσμεύσω για να πας και εσύ στην προπόνηση, να μην σε καθυστερήσω άλλο. Θέλω να μου πεις, διότι ο προπονητής της Καβάλας, ο Κώστας ο Ανιφαντάκης, από τα κακά αποτελέσματα που είχε η ομάδα, δέχτηκε αρκετή κριτική. Ακούστηκαν πάρα πολλά πράγματα, τα οποία μάλιστα δεν ίσχυαν. Ακούστηκε μέχρι και περίπτωση αποχώρησης του που δεν βγήκε η ειδικούσα επιτροπή και πήρε θέση ότι δεν υπήρχε θέμα αλλαγής προπονητή. Δυστυχώς αυτό γίνεται στην Καβάλα, αυτό το είχα πει και την προηγούμενη εβδομάδα, ότι γενικότερα όταν φταίει κάτι για εμάς πρέπει κάποιος να την πληρώνει και συνήθως την πληρώνει ο προπονητής. Θέλω εσύ να μου πεις τη γνώμη σου για όλο αυτό το οποίο υπήρξε και τη γνώμη σου για τον Κώστα τον Ανιφαντάκη, ο οποίος τον έχεις προπονητή από πέρυσι, γνωρίζεις τον τρόπο με τον οποίο προπονεί την ομάδα και γενικότερα αν πιστεύεις ότι ήταν δίκαιη μάλλον ή άδικη όλη αυτή η αντίδραση του κόσμου επάνω στο πρόσωπο του προπονητή. Πιστεύω ότι ήταν άδικη όλη αυτή η γκρίνια ως προς το πρόσωπο του προπονητή μας. Εμείς πιστεύουμε στον προπονητή μας, το στηρίζουμε, όπως και η διοίκηση, αλλά αυτά πάντα υπάρχουν, όχι μόνο εδώ στην Καβάλα, αλλά και γενικά στην Ελλάδα. Όταν έρχονται τα κακά αποτελέσματα, όλοι ρίχνουν τις ευθύνες πάντα πρώτα στον προπονητή. Λοιπόν, Λευτέρη, να σε ευχαριστήσουμε για τον χρόνο που μας διέθεσες. Να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία και καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα. Και η πόρτα μας εννοείται ότι είναι πάντα ανοιχτή στο μέλλον για οποτεδήποτε θέλεις και για σένα και για τα υπόλοιπα παιδιά της ομάδας. Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε.
Ήταν ο Λευτέρης Ασημάκης μαζί μας για τα πρώτα 20 με 25 λεπτά της εκπομπής. Τώρα εμείς σε πολύ λίγο θα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Έχουμε να αναλύσουμε 2 παιχνίδια του ΑΟΚ. Έχουμε να αναλύσουμε το ερχόμενο παιχνίδι. Έχουμε και την Ένωση, η οποία έχει έναν τελικό το Σάββατο και κανένας δεν πρέπει να λείψει. Μείνετε συντονισμένοι στην πρωινή. Η μπάλα στην Κερκίδα, επιστρέφουμε. ...145 κέντρα. Ίσον επιτυχία. 40.000 σπουδαστές. Ίσον επιτυχία. 130.000 απόφοιτοι. Ίσον επιτυχία. Κέντρα ξένων γλωσσών. Ίσον. Του εκπαιδευτικού ομίλου Στρατηγάκη. Μιλήστε τη γλώσσα της επιτυχίας. Σας περιμένουμε στον ανανεωμένο μας χώρο Καβάλα Ομονίας 117, που λειτουργεί με νέα διεύθυνση για να σας ενημερώσουμε για τα ξενόγλωσσα προγράμματά μας. Τηλέφωνο 2510 2247 40. Η ώρα στο ράδιο πρωινή είναι 2:30. Κέντρο υποστήριξης αυτοκινήτου Motorstar Καραγιάννης. Όταν θέλω επισκευή και συντήρηση, μου τα κάνουν όλα. Όλα και ακόμα περισσότερα. Έλεξαν το αυτοκίνητο παρουσία μου. Μου έδωσαν εναλλακτικές λύσεις επισκευών και πρότειναν την οικονομικότερη. Εγγυήθηκαν ανταλλακτικά και εργασία για 1 χρόνο. Και πήρα γραπτή εγγύηση καλύτερης τιμής με επιστροφή της διαφοράς χρημάτων αν βρω τα ίδια αλλού φθηνότερα. Θέλεις μια γεύση τιμών? 5 λίτρα λάδι 5,30, φίλτρο λαδιού και τεχνικός έλεγχος 37 σημείων, μόνο 49 ευρώ με ΦΠΑ. Κέντρο υποστήριξης αυτοκινήτου Motorstar Καραγιάννης. Μου τα κάνουν όλα. Γρήγορα, σωστά και προπαντός. Οικονομικά. Για το αυτοκίνητό μου, καλέ, που πάει ο νους σας. Για όλες τις μάρκες, κέντρο υποστήριξης αυτοκινήτου Motorstar Καραγιάννης. Καβάλα, Σταυρός Αμυγδαλεώνα. Τηλέφωνο 2510 39 23 33. Δράμα, 6 χιλιόμετρο Δράμας Καβάλας. Τηλέφωνο 25210 57 077. Εμπόριο Μαμαλούκας. Τζάκια επενδύσεις Μαμαλούκας. Τζάκια ανοιχτού τύπου, ενεργειακά, αερόθερμα, παραδοσιακά, μοντέρνα, τζάκια παλατζέτη. Προτάσεις και σχέδια που δίνουν χαρακτήρα στο χώρο σας. Με τεράστια συλλογή από σόμπες, σόμπες ξύλου, μαντεμένιες, σόμπες πέλετς, σόμπες πετρελαίου, μπουριά, αξεσουάρ σομπών και τζακιών. Εμπόριο Μαμαλούκας. Τα πάντα Μαμαλούκας. Σας ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη σας όλα αυτά τα χρόνια και σας προσφέρουμε με την αγορά ενός τζακιού με επένδυση 1 τόνο ξύλα για να ζεστάνουμε πρώτη το σπίτι σας. Τηλέφωνο 2510 24 24 84. Στην Καβάλα, προέκταση Μικράς Ασίας. Φτάνουν τα λόγια. Τώρα μουσική. 93,7 πρωινή. Η καλύτερη μουσική στο ραδιόφωνο. I'm not all the things I said. If you believe it's in my soul, I'd say all the words that I know, just to see if it would show that I'm trying to let you know that I'm better off on my own.
so tempting. I don't know how it got so bad. Sometimes it's so crazy that nothing can save me, but it's the only thing that I have. If you believe it's in my soul, I'd say all the words that I know. Επιστρέψαμε λοιπόν. Είναι η εκπομπή της Λέης Φιλάθλων Καβάλα, η μπάλα στη Κερκίδα. Είχαμε στο πρώτο μέρος τον Λευτέρη τον Ασημάκη, ποδοσφαιριστή του ΑΟ Καβάλα. Συζητήσαμε για τις εμφανίσεις της ομάδος, πώς ξεκίνησε το φετινό πρωτάθλημα μετά το παιχνίδι με τον Άρη, πώς χάθηκε η ψυχολογία, αλλά πώς την επανέκτησε η ομάδα την περασμένη Τετάρτη με τον Νέστο. Και φυσικά το πόσο κατοικιστική ήταν στο παιχνίδι με την Καλαμαριά την Κυριακή, όπου και ο ίδιος του, ο Λευτέρης Ασημάκης, σκόραρε και το πρώτο τέρμα με την φανέλα των Αργοναυτών. Πάμε εμείς να δούμε λίγο τα αποτελέσματα και γενικότερα την στατιστική της εβδομάδος που πέρασε, καθώς η Καβάλα είχε ένα 8-1 σε 2 παιχνίδια, κάτι που την έφερε φυσικά στην 4η θέση της βαθμολογίας. Πάμε λοιπόν να δούμε τα αποτελέσματα της 9ης αγωνιστικής. Είχαμε Απόλλων Καλαμαριάς ΑΟ Καβάλα 1-5, Απόλλων Κρίας Βρύσης Βυζάντιο Κοκκινοχώματος 2-1. Το Βυζάντιο συνεχίζει και προβληματίζει μακριά από το κοκκινόχωμα. Είχαμε και την απομάκρυνση φυσικά του Δημήτρη του Μαγκαφίνη μεσοβδόμαδα, και τώρα πλέον στον πάγκο της ομάδας βρίσκεται ο Διονύσης ο Μουτάκης. Νέστος Χρυσούπολης Ηρακλής Αμπελοκήπων 5-1, γρήγορα φαίνεται να ξεπέρασε την ήττα από την Καβάλα ο Νέστος. Δόξα Δράμας Εορδαϊκός 3-1, Κοζάνη Άρης 0-1, ο Άρης ο οποίος σκόραρε στο 75 και απέφυγε την απώλεια βαθμών από τον ουραγό της κατηγορίας. Απέλα Γκαδά Εθνικός Αγιονερίου 1-1, Θιέλα Φιλότα Καμπανιακός 0-0, Εύρω Σουφλίου Εθνικός Αλεξανδρόπολης 1-0. Στο ντέρμπι του Εύρου ρεπό είχε ο Εθνικός Σερών. Η βαθμολογία λοιπόν σήμερα έχει ως εξής: πρώτος ο Άρης με 22 βαθμούς, 16-4 τέρματα και αγώνα λιγότερο. Δεύτερη θέση για την Δόξα Δράμας με 18 βαθμούς, 12-6 τέρματα. Τρίτη θέση για τον Νέστο Χρυσούπολης με 15 βαθμούς, 16-11 τέρματα και αγώνα λιγότερο. Τετάρτη θέση για τον ΑΟ Καβάλα με 14 βαθμούς, 15-7 τέρματα και αγώνα λιγότερο. Πέμπτη θέση για τον Εθνικό Αγιονερίου με 14 βαθμούς, 8-5 τέρματα και αγώνα λιγότερο. Έκτη θέση για το Βυζάντιο Κοκκινοχώματος με 13 βαθμούς, 11-11 τέρματα. 7η θέση για τον Καμπανιακό με 12 βαθμούς, 13-5 τέρματα. 8η θέση για τον Εθνικό Αλεξανδρούπολης με 12 βαθμούς, 8-10 τέρματα. 9η θέση για τον Απόλλων Κρίας Βρύσης με 11 βαθμούς, 8-12 τέρματα. Κάτω από τη ζώνη του επιβιβασμού έχουμε στη 10η θέση τον Εορδαϊκό με 10 βαθμούς, 7-7 τέρματα. 11η θέση για τον Εθνικό Σερών με 10 βαθμούς, 5-7 τέρματα και αγώνα λιγότερο. 12η θέση για τον Εύρω Σουφλίου με 9 βαθμούς, 5-13 τέρματα. 13η θέση για τη Θιέλα Φιλότα με 8 βαθμούς, 10-11 τέρματα. 14η θέση για την Απέλα Γκαδά με 8 βαθμούς, 8-12 τέρματα και αγώνα λιγότερο. 15η θέση για τον Ηρακλή Αμπελοκήπων με 8 βαθμούς, 8-15 τέρματα και αγώνα λιγότερο. 16η θέση για τον Απόλλων Καλαμαριάς με 7 βαθμούς, 9-15 τέρματα και αγώνα λιγότερο. Και τελευταία θέση στην Κοζάνη με 6 βαθμούς, 6-14 τέρματα και αγώνα λιγότερο. Δέκατη αγωνιστική την Κυριακή για τον πρώτο όμιλο της εθνικής κατηγορίας, με τον ΑΟ Καβάλα να υποδέχεται τον ουραγό της κατηγορίας στην Κοζάνη, ενώ στα υπόλοιπα παιχνίδια Βυζάντιο Κοκκινοχώματος Θιέλα Φιλότα, Εθνικός Αγιονερίου Νέστος Χρυσούπολης, Καμπανιακός Δόξα Δράμας, Εθνικός Σερών Άρης, Απέλα Γκαδά Απόλλων Κρίας Βρύσης, Εορδαϊκός Εύρω Σουφλίου, Ηρακλής Αμπελοκήπων Απόλλων Καλαμαριάς, ενώ ρεπό έχει η ομάδα του Εθνικού Αλεξανδρούπολης. Πάμε λοιπόν τώρα να συζητήσουμε λίγο για το παιχνίδι της Κυριακής κόντρα στην ομάδα της Καλαμαριάς, όπου ο ΑΟΚ ήταν καταιγιστικός με 1-5. Από τα θετικά της υπόθεσης, δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι όπου σκοράρει ο Μινάς Οπτινόπουλος, ο πιτσιρικάς ο οποίος φαίνεται να είναι αντάξιος των προσδοκιών της ομάδας του ΑΟ Καβάλα. Από εκεί και πέρα
Από τα θετικά συνεχίζει και είναι φυσικά ο Γρηγόρης ο Παπαδόπουλος, ο οποίος ξεκίνησε πολύ καλά τη σεζόν όπως φαίνεται. Ο Ασημάκης που τον είχαμε φιλοξενούμενο στο στούντιο σκόραρε το πρώτο του τέρμα και από ό,τι φαίνεται γενικότερα διανύει και αυτός μια καλή περίοδο. Γενικότερα η ομάδα βρήκε τα πατήματά της μετά το παιχνίδι με τη Χρυσούπολη. Ο Καζάκης σκοράρει ξανά, ο Δουμάνης σκόραρε. Γενικότερα είχε 5 γκολ η ομάδα από 5 διαφορετικούς σκόρερ, το οποίο είναι πολύ θετικό κατά τη γνώμη μου. Υπάρχουν λύσεις, υπάρχει τρόπος να καλυφθούν κενά που έρχονται από τραυματισμούς, από ελλείψεις, και αυτό καθορίζει μια μεγάλη ομάδα, το βάθος που έχει και όχι η αρχική 11, ειδικά σε μια κατηγορία όπως είναι η φετινή ΓΑΜΑ Εθνική, η οποία είναι μαραθώνιος 34 αγωνιστικών. Να σταθούμε λίγο και στο κομμάτι το θα το πω δημοσιογραφικό. Σωστά η Διοικούσα Επιτροπή μπήκε μπροστά για όσα συνέβησαν στην εκπομπή της Αθλητικής Κυριακής, οι οποίοι ηρωνεύτηκαν το πέναλτι το οποίο κερδίθηκε για την Καβάλα για το 1-2, το οποίο εκτέλεσε ο Γρηγόρης Παπαδόπουλος στο 21ο λεπτό. Να τονίσουμε δύο πράγματα. Πρώτον, ο ποδοσφαιριστής ο οποίος κάνει το πέναλτι δεν διαμαρτύρεται, το οποίο δεν ξέρω τι σημαίνει. Εγώ όταν το βλέπω από βίντεο θεωρώ ότι μάλλον δεν τον βρίσκει, όμως οι παίκτες μάλλον, πόσο μάλλον ο παίκτης ο οποίος το κάνει ξέρει καλύτερα, διότι αν δούμε την ισοφάριση, οι ποδοσφαιριστές του Απόλλωνα Καλαμαριάς τρέχουν προς τον επόπτη για το offside, κάτι που σημαίνει ότι δεν ήταν αδιάφοροι προς την διαιτησία, ήταν εκνευρισμένοι. Εάν δεν υπήρχε πέναλτι, νομίζω πως η αντίδρασή τους δεν ήταν τόσο ψύχρεμη. Όμως ο ποδοσφαιριστής ο οποίος θεωρητικά κάνει την παράβαση δεν διαμαρτύρεται, και αυτό πρέπει να λέει κάτι. Δεύτερον, ας πούμε ότι δεν είναι, από εκεί και πέρα να μην ξεχνιόμαστε τι έχει σφυριχθεί κατά της Καβάλας τις τελευταίες εβδομάδες, μην κοροϊδευόμαστε. Τρίτον, Αθλητική Κυριακή, όταν θέλεις να λέγεσαι η ιστορικότερη αθλητική εκπομπή της χώρας, τουλάχιστον να κρατάς ένα αντικειμενικό πρόσωπο. Δεν σημαίνει το ότι δεν υπάρχει κάποιο πέναλτι, θα βάλουμε τα γέλια γιατί δεν υπάρχει πέναλτι. Στη Super League αυτά γίνονται κάθε 3 μέρες. Ακόμα και όταν δεν έχει αγωνιστική δράση, στις προπονήσεις δίνουν πέναλτι τα οποία δεν είναι. Μην κοροϊδευόμαστε. Τέταρτον, όταν ξεκινάς να κάνεις παρουσίαση σε αυτό το παιχνίδι και λέγεσαι πάλι Αθλητική Κυριακή και είσαι η μεγαλύτερη και ιστορικότερη αθλητική εκπομπή της χώρας, δεν ξεκινάς λέγοντας βαριά ήττα για την ιστορική ομάδα της Καλαμαριάς. Και γιατί όχι ευρία νίκη για την ιστορική ομάδα της Καβάλας. Δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή τι πιο ιστορικό έχει η Καλαμαριά από την Καβάλα. Θεωρώ μάλλον ότι η Καλαμαριά δεν είναι τόσο ιστορική όσο η Καβάλα σίγουρα. Και μπορούμε να βάλουμε κάτω τις συμμετοχές που έχουν οι ομάδες, οι δύο αυτές, στην πρώτη κατηγορία. Πώς ξεκινάς δηλαδή με τον αέρα βαριά ήττα για την ομάδα της Καλαμαριάς? Γιατί να μην πεις μεγάλη νίκη για την ιστορική ομάδα της Καβάλας? Ποια είναι δηλαδή η διαφορά? Δηλαδή δεν βάλαμε αυτή τη στιγμή ομάδες που έχουν πρωταθλήματα ή οδηγούν την κούρσα, όπως είναι ο Άρης ή όπως είναι η ΑΕΚ στο παρελθόν στην ΑΕΚ. Εκεί ναι, ίσως να υπάρχει μια διαφορά. Εδώ πέρα τώρα μιλάμε για Καβάλα Καλαμαριά και δεν νομίζω ότι οι καβαλιώτες δέχονται να είναι λιγότερο ιστορικοί από την Καλαμαριά σε καμία περίπτωση. Όλο το ρεπορτάζ, εκεί που εγώ ήθελα να σταθώ, είναι βασισμένο στο ότι η Καλαμαριά ιτήθηκε. Δεν αναφέρθηκε το ότι η Καβάλα κέρδισε, το οποίο είναι το τραγικό της υπόθεσης. Δεν είναι μόνο το ότι γελάνε για το πέναλτι το οποίο δίνεται, το οποίο είναι αντιεπαγγελματικό, αλλά δεν θα μπω σε αυτό το κομμάτι. Ας πούμε ότι, ρε παιδί μου, θεωρώ ότι δεν είναι πέναλτι και πολύ καλά κάνεις και βγαίνεις και το λες δημόσια, γιατί εγώ αυτή τη στιγμή έχω ένα μικρόφωνο μπροστά μου και έχω το δικαίωμα να πω 2-3 πράγματα τα οποία κάποιος που τα ακούει μπορεί να μην τα εστερνίζεται. Αλλά από εκεί και πέρα, όταν θέλεις να κάνεις ένα ρεπορτάζ και δεν κάνεις το Απόλλων Καλαμαριάς, Απόλλων Κρίας Βρύσης ή Απόλλων Καλαμαριάς Απέλα Γκαδά ή Απόλλων Καλαμαριάς τι Ελαφιλότα, χωρίς να θέλω να θίξω αυτές τις ομάδες, αλλά νομίζω ότι δεν συγκρίνονται ιστορικά ούτε με την Καλαμαριά ούτε με την Καβάλα. Κάνεις το Απόλλων Καλαμαριάς ΑΟ Καβάλα και μιλάς μόνο για την Καλαμαριά, λες και η Καβάλα δεν έχει βρεθεί στα σαλόνια της μεγάλης κατηγορίας ή δεν έχει κάνει μεγάλες νίκες, μεγάλες επιτυχίες κτλ. Βασίζεσαι μόνο στο ότι ιτήθηκε η Καλαμαριά, η οποία αυτή τη στιγμή είναι πρώτη-τελευταία στην κατηγορία, και δεν μιλάς για την Καβάλα, η οποία είναι τέταρτη. Είχε στόχο εξ αρχής να βγει. Έτσι, ο βασικός στόχος από την αρχή είναι να βγει κατηγορία. Είναι από πέρσι, μάλλον, ο στόχος της ομάδας να βγει από την κατηγορία. Ενώ της Καλαμαριάς δεν νομίζω ότι κανένας μίλησε για άνοδο. Θα ήταν τρελή τουλάχιστον, διότι η ομάδα δεν βρίσκεται σε κατάσταση για να μπορέσει να διεκδικήσει κάτι τέτοιο. Και παρόλα αυτά, παρόλα τα δεδομένα και της οικονομικής κατάστασης και της ιστορικής κατάστασης και ακόμα και του αποτελέσματος
στέκεσαι στο ότι η ομάδα ιτήθηκε από το 1-5 και όχι ότι η ομάδα της Καβάλας κέρδισε 5-1. Και αυτό είναι, νομίζω, το μεγάλο φάουλ της υπόθεσης, ίσως μεγαλύτερο και από αυτό για το πέναλτι, το οποίο σχολιάστηκε αρνητικά καθ' όλη την διάρκεια που πεζόντουσαν τα στιγμιότυπα του παιχνιδιού. Όπως και να έχει, το αποτέλεσμα είναι αποτέλεσμα. Η Καβάλα σκόρπισε τον Απόλλων Καλαμαριάς με 1-5 και νομίζω ότι μόνο κέρδη είχε από αυτό το παιχνίδι. Αν εξαιρέσουμε μόνο την. Εγώ εξαιρώ τους 3 βαθμούς αυτή τη στιγμή. Κέρδισε ψυχολογία, κέρδισε ποδοσφαιριστές, κέρδισε το σεβασμό αρκετών στην κατηγορία, οι οποίοι μετά τα κακά αποτελέσματα είχαν αρχίσει να την ξεγράφουν. Έδειξε ότι είναι παρόν, έχει μια απόσταση από την κορυφή, αλλά καλύπτεται. Μέσα σε ένα πρωτάθλημα 34 αγωνιστικών, ειδικά αν ο Άρης ξαφνικά αρχίσει και κάνει εμφανίσεις όπως αυτή που έκανε στην Κοζάνη. Τώρα ο Άρης έχει να ταξιδέψει στις Σέρρες κοντά στον Εθνικό Σερών. Σίγουρα είναι σε όλα τα παιχνίδια φαβορί ο Άρης, αλλά ποτέ δεν μπορεί, μάλλον ποτέ δεν κερδίζει το φαβορί στο ποδόσφαιρο, και αυτό είναι που κάνει αυτό το άθλημα όμορφο. Να σταθώ λίγο και 2 λεπτά να αφιερώσω και στις άλλες 2 ομάδες, στο Κοκκινόχωμα και στη Χρυσούπολη, όπου το Κοκκινόχωμα συνεχίζει και προβληματίζει μακριά από την έδρα του. Έχει αυτή τη στιγμή στο πρωτάθλημα 13 βαθμούς και τους 12 τους έχει στην έδρα του με ένα 4-4. Καλείται να αντιμετωπίσει εντός έδρας την Θεία Λαφιλότα αυτή την Κυριακή για την 10η αγωνιστική. Νομίζω ότι θα πάρει το παιχνίδι, να είμαστε ειλικρινείς. Αλλά με τέτοιες εμφανίσεις μακριά από την έδρα σου θα έχεις πρόβλημα στο τέλος. Και αυτό πρέπει να το κοιτάξουν στην ομάδα του Βυζαντίου, καθώς έχουν φτιάξει μια πάρα πολύ καλή ομάδα με αρκετές μετακινήσεις, με προσθήκες. Νομίζω ότι είναι μια ομάδα η οποία έχει αρχή, μέση και τέλος. Από την άλλη, η Χρυσούπολη ξεπέρασε γρήγορα το σοκ του 3-0 από την Καβάλα. Σκόρπισε κυριολεκτικά και αυτή τον Ηρακλή Αμπελοκήπων με 5-1. Με τα γκολ των Χασάνογλου στο 5, Σεφερίδη στο 12, Γκατζολάρη στο 34 και ο Μαχαιρούδης έκλεισε το σκορ στο 81 και στο 89. Το μοναδικό γκολ των φιλοξενούμενων πέτυχε ο Χιονίδης στο 26. Νομίζω ότι ο Νέστος δεν ήρθε σε καμία περίπτωση να κάνει τουρισμό, το απέδειξε με τον Άρη. Ίσως με την Καβάλα να ήταν κακός, όχι ίσως, σίγουρα ήταν κακός με την Καβάλα, όμως σίγουρα δεν είναι μια ομάδα η οποία αξίζει να την υποτιμήσουμε ή να την αφήσουμε μάλλον στην απέξω και να θεωρούμε ότι θα κινδυνεύσει. Θεωρώ ότι το Βυζάντιο κινδυνεύει περισσότερο από τον Νέστο στο φετινό πρωτάθλημα, αλλά θεωρώ ότι και το Βυζάντιο και ο Νέστος θα σώσουν την κατηγορία άνετα. Βέβαια σε ένα πρωτάθλημα όπου οι μισές ομάδες υποβιβάζονται, οι 8 από τις 17. Νομίζω ότι σίγουρα για να σωθείς πρέπει να κάνεις πρωταθλητισμό. Για να κλείσουμε το παιχνίδι για να κλείσουμε γενικά με το ποδόσφαιρο, ο ΑΟΚ αντιμετωπίζει την Κοζάνη, υπενθυμίζουμε, την Κυριακή. Η Κοζάνη είναι στην τελευταία θέση της βαθμολογίας με 6 βαθμούς. Σίγουρα θα έρθει να πάρει, να κλέψει μάλλον κάποιο βαθμό, οπότε θα περιμένουμε το κλασικό παιχνίδι διπλής άμυνας, να μην περνάει τίποτα και να καθόμαστε αγκαλιά για να μην περάσει κανένας. Όμως από εδώ και πέρα είναι η ποδοσφαιρική ευφυΐα των ποδοσφαιριστών της Καβάλας και του προπονητή, ο οποίος φυσικά όμως δεν θα βρίσκεται στον πάγκο την Κυριακή, να κάνουν τις ανάλογες προπονήσεις, την ανάλογη τακτική για να σπάσουν αυτές τις άμυνες, οι οποίες είναι αναμενόμενες, κακά τα ψέματα, από ομάδες οι οποίες βρίσκονται χαμηλά στην βαθμολογία και έχουν τελείως διαφορετικούς στόχους με την ομάδα της Καβάλας. Είναι κάτι το οποίο βλέπουμε από πέρσι.
take your breath away and you feel yourself suffocating. Does the pain weigh out the pride and you look for a place to hide? Did someone break your heart inside? You're in ruins. 121 guns, lay down your arms, give up the fight. 121 guns, throw up your arms into the sky. You and I. Αυτά λοιπόν από τον χώρο του ποδοσφαίρου. Πάμε στο μπάσκετ, εκεί όπου η Καβάλα ιτήθηκε στο ΆΚΑ το Σάββατο από την ΑΕΚ με 80-72, παρουσιάζοντας όμως ένα πολύ καλύτερο πρόσωπο από αυτό το οποίο βλέπαμε στα προηγούμενα παιχνίδια. Μία ήττα προγράμματος, δεν στοίχησε σε καμία περίπτωση. Αυτό που κέρδισε η Καβάλα είναι μια καλή εμφάνιση, ίσως ψυχολογία από αυτό, για να έρθει ο τελικός του Σαββάτου απέναντι στην ομάδα της Κηφισιάς. Η ομάδα της Κηφισιάς, η οποία ιτήθηκε με έναν τέλος πάντων θρυλερικό τρόπο από τον Κόρυβο Αμαλιάδας 60-61 το Σάββατο για την 5η αγωνιστική, και πλέον βρίσκεται στην 5η θέση με 3 νίκες, 2 ήττες. Είναι μια καλή ομάδα, έχει υλικό, φαίνεται ότι έχει διάθεση. Η Καβάλα αυτή τη στιγμή καλείται όμως να της σπάσει τον τζαμπουκά μέσα εισαγωγικά και με βοήθεια φυσικά την έδρα της να πάρει αυτό το μεγάλο αποτέλεσμα, το οποίο θα την φέρει σε αυτό το 2-4, το οποίο είναι ικανοποιητικό. Αυτή τη στιγμή η Καβάλα βρίσκεται μία θέση πάνω από τη ζώνη του βιβασμού, με μία νίκη, 4 ήττες. Πρέπει από εδώ και πέρα να εκμεταλλευτεί την έδρα της, σίγουρα στα παιχνίδια τα οποία μπορεί. Δεν συζητάμε για ομάδες οι οποίες βρίσκονται σε υψηλότερη κάστα, όπως είναι ο Παναθηναϊκός, η ΑΕΚ, ο Ολυμπιακός, ο Άρης και ίσως ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ επίσης ξεκίνησε άσχημα. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ είναι ο μόνος από τους 5 ο οποίος μπορείς να χτυπήσεις όποιος και να είσαι. Αλλά με αυτού του τύπου τις εμφανίσεις που έκανε στις αρχές δεν μπορείς να χτυπήσεις κανέναν, και αυτό ελπίζουμε να άλλαξε σύμφωνα με αυτά που είδαμε το Σάββατο. Το ερχόμενο Σάββατο θα δούμε ακόμα περισσότερα κόντρα στην Κηφισιά, σε αυτή την δύσκολη αποστολή που έχει η ομάδα της Καβάλας φέτος για να σώσει την κατηγορία. Πάμε λίγο να σχολιάσουμε το παιχνίδι του Σαββάτου στην ΑΕΚ, εκεί όπου τα 10 λεπτά είχαν ως εξής, να δούμε λίγο την στατιστική. 28-21 το σκορ του πρώτου δεκαλέπτου, κάτι που αποδεικνύει ότι η ομάδα έχει επιτοπλίστων πρόβλημα στην άμυνα. Δεύτερο δεκάλεπτο το κερδίζει η Καβάλα με ένα επιμέρους σκορ 17-21, 45-42 πάνε οι ομάδες για το ημίχρονο στα αποδυτήρια. Το επιμέρους σκορ του τρίτου δεκαλέπτου 19-14 με 64-56 το σκορ συνολικά, και το επιμέρους σκορ του τετάρτου δεκαλέπτου 16-16 για το τελικό 80-72 που ήταν και το τελικό αποτέλεσμα στο ΆΚΑ. Πάλι 80 πόντους η Καβάλα. Να κρατήσουμε λίγο και τα αρνητικά της υπόθεσης. Έχει πρόβλημα στην άμυνα και αυτό είναι φανερό. Έχει δεχθεί 400 ουσιαστικά πόντους, 399 συγκεκριμένα σε αυτές τις πρώτες 5 αγωνιστικές. Πρέπει να αλλάξει λίγο αμυντικά πρόσωπο, πρέπει να αρχίσει να γίνεται λίγο πιο, τουλάχιστον στα εντός έδρας να έχει λίγο περισσότερο τσαμπουκά, να παίζει λίγο περισσότερο ξύλο. Για άλλη μια φορά είδαμε ότι το σκορ ξέφυγε. Από το πρώτο δεκάλεπτο μάλιστα δέχθηκε 28 πόντους, κάτι το οποίο φυσικά είναι αρνητικό αμυντικά. Από εκεί και πέρα βρήκε το σθένος και κρατήθηκε στους 21 πόντους και στο δεύτερο δεκάλεπτο. Είχε δηλαδή μια πολύ καλή επιθετική κατάσταση για να φτάσει στο πλην 3 να είναι στο ημίχρονο μόνο. Και το πλην 8 το τελικό νομίζω ότι δεν είναι κακό αποτέλεσμα απέναντι στην ΑΕΚ, η οποία είναι η μοναδική ομάδα μαζί με τον Παναθηναϊκό, οι οποίες είναι αίτητες στο πρωτάθλημα. Όμως αν θέλει να πάρει αποτελέσματα κόντρα στις ομάδες της δικής της κάστας, πρέπει να αρχίσει να γίνεται λίγο πιο τσαμπουκαλεμένη, να παίζει δηλαδή λίγο περισσότερο ξύλο, να διεκδικεί λίγο περισσότερο, να έχει περισσότερες μάχες μέσα στο παρκέ. Από εκεί και πέρα οι σκόρερ, να αναφέρουμε μάλλον τους σκόρερ του γηπέδου στο παιχνίδι του Σαββάτου που πέρασε. Πρώτος ήταν ο Jones της Καβάλας με 22 πόντους. Ακολούθησε ο Χέρστον της ΑΕΚ με 16, ο Κοστόφ της Καβάλας επίσης με 16, ο Μιλόσεβιτς με 14 της ΑΕΚ και ο Μαυρογεφαλίδης με 13 επίσης της ΑΕΚ. Νομίζω ότι
η Καβάλα κέρδισε τον Jones. Αυτό είναι το μεγάλο κέρδος της αγωνιστικής και νομίζω ότι θα παίξει και σημαντικό ρόλο στο παιχνίδι του Σαββάτου. Ο Ταπούτος επιστρέφει φυσικά για το παιχνίδι με την Κηφισιά, κάτι το οποίο είναι πολύ θετικό για την ομάδα. Νομίζω ότι όλη η ομάδα έτοιμη για ένα μεγάλο παιχνίδι. Εάν το χάσει, μπαίνει σε περιπέτειες από νωρίς. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Σίγουρα υπάρχουν, βλέπουμε δηλαδή μάχες να γίνονται, να χάνουν όλοι από όλους, να κερδίζουν όλοι όλους, αλλά η Καβάλα μένει έξω από αυτό το χώρο. Ο Κόρυβος πέρασε από την Κηφισιά. Νομίζω ότι δεν είναι και από τα θετικότερα αυτό, διότι αυτή τη στιγμή και οι δύο ομάδες έχουν 3 νίκες, 2 ήττες. Η Καβάλα είναι ακόμα στην μία. Πρέπει να βρει τον τρόπο, να βρει τον εαυτό της και η Καβάλα να κερδίσει το Σάββατο την Κηφισιά και από εκεί και πέρα να κοιτάει με διαφορετική οπτική το πρωτάθλημα. Να αναφέρουμε τα αποτελέσματα όλης της πέμπτης αγωνιστικής που διεξήχθη αυτό το Σαββατοκύριακο και την Δευτέρα φυσικά. Είπαμε λοιπόν ΑΕΚ Καβάλα 80-72, Κηφισιά Κόρυβος Αμαλιάδας 60-61, Κολοσσός Ρόδου Αρκαδικός 83-70, Αγόρ Έθιμνο ΠΑΟΚ 63-74, η πρώτη νίκη του δικεφάλου του Βορρά στο πρωτάθλημα. Άρης Τρίκαλα 84-79, έβαλε δύσκολα στην ομάδα του Άρη η ομάδα των Τρικάλων. Ολυμπιακός Λαύριο 108-39 σε ένα ιστορικό παιχνίδι για τη διαφορά που πέτυχε ο Ολυμπιακός. Για την άμυνα είναι η δεύτερη καλύτερη που έχει κάνει ποτέ του και νομίζω ότι ήταν μια πολύ βαριά ήττα, όπως και να έχει, για την ομάδα του Λαυρίου, η οποία ίσως να επηρεάσει και την ψυχολογία της. Στο συν 69 Ολυμπιακός στο τέλος, νομίζω ότι εντάξει ήταν λίγο καταιγιστικός και νομίζω ότι και το Λαύριο δεν έδειξε ιδιαίτερη αντίσταση. Είναι σκορ που θα βλέπαμε σε παιχνίδι αντρών εναντίον εφήβων, αυτό το 108-39, ίσως να επηρεάσει την ψυχολογική κατάσταση της ομάδας και ίσως αυτό να μπορέσει να εκμεταλλευτεί η Καβάλα με μια νίκη της το Σάββατο. Και τέλος, την αυλαία έκλεισε το παιχνίδι της Δευτέρας στην Πάτρα, Απόλλων Πατρών Παναθηναϊκός 80-90. Ο Απόλλων Πατρών έδειξε καλό πρόσωπο απέναντι στους πρωτοπόρους, αλλά τελικά το αποτέλεσμα πήγε στον Παναθηναϊκό εύκολα με ένα συν 10. Η βαθμολογία λοιπόν έχει πρώτον τον Παναθηναϊκό με 5 νίκες και 430 πόντους, Ενεργητικό 345 παθητικό. Δεύτερη την ΑΕΚ με 5 νίκες, 373 πόντους, Ενεργητικό 322 παθητικό. Τρίτος ο Ολυμπιακός με 4 νίκες, 1 ήττα, 458 πόντους, Ενεργητικό 317 παθητικό. Και τον Άρη στην τέταρτη θέση με 4 νίκες, 1 ήττα, 404 πόντους, Ενεργητικό 345 παθητικό. Αυτές είναι οι ομάδες που ξεχωρίζουν μέχρι στιγμή στο πρωτάθλημα και από εκεί και πέρα έχουμε στις χαμηλότερες θέσεις. Στην ένατη τον Αγόρ Έθιμνο με 1 νίκη, 4 ήττες, 347 πόντους, Ενεργητικό 386 παθητικό. Στη 10η θέση τον Απόλλων Πάτρας με 1 νίκη, 4 ήττες, 362 πόντους, Ενεργητικό 385 παθητικό. Και να τονίσουμε ότι αυτή τη νίκη την πέτυχε στην Καλαμίτσα. Εάν είχε καταφέρει η Καβάλα να κερδίσει τότε την Πάτρα, αυτή τη στιγμή ο Απόλλωνας θα ήταν σε περιπέτειες ήδη. Εν 10η θέση για τον ΠΑΟΚ με 1 νίκη, 4 ήττες, 365 πόντους, Ενεργητικό 389 πόντους, παθητικό. Αλλά σίγουρα δεν θα μείνει εδώ η ομάδα του ΠΑΟΚ, σίγουρα θα βρει τον εαυτό της σιγά σιγά. Έκανε μια καλή νίκη το περασμένο Σάββατο στο Ρέθυμνο, παίζοντας και όμορφο μπάσκετ. 12η θέση για την Καβάλα με 1 νίκη, 4 ήττες, 350 πόντους, Ενεργητικό 399 παθητικό. Και κάτω από τη ζώνη υποβασμού αυτή τη στιγμή βρίσκεται το Λαύριο στην 13η με 1 νίκη, 4 ήττες και 305 πόντους, Ενεργητικό 400 παθητικό. Και στη 14η θέση Αρκαδικός με 1 νίκη, επίσης 4 ήττες, 320 πόντους, Ενεργητικό 401 πόντους, παθητικό. Έχω ένα μήνυμα τώρα εδώ από τον Μιχαήλ τον Σωτηρόπουλο, ο οποίος λέει ότι ο ΠΑΟΚ πήρε Σφορτσιανίτη. Δεν νομίζω ότι είναι από τους παίκτες οι οποίοι θεωρούνται τέλος πάντων στον μπάσκετ αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είναι, παίκτες οι οποίοι θα κάνουν τη διαφορά. Ο Σοφοκλής είχε μια πολύ καλή περίοδο γύρω στο 2007 με 2011, ο οποίος ήταν πάρα πολύ καλό πεντάρι. Εντάξει, κάποια στιγμή πήρε και πάρα πολλά κιλά και εκεί χάθηκε νομίζω. Αλλά όταν σε διώχνουν από την Ευρωλίγκα και τον Ερυθρό Αστέρα, νομίζω ότι εντάξει, δεν είσαι για κάποιος παίκτης ο οποίος κάνει τη διαφορά. Ο Ερυθρός Αστέρας, να τονίσουμε ότι δεν είναι και κάποια ομάδα η οποία έχει στόχο το Final Four, ας πούμε, στην Ευρωλίγκα. Είναι μια ομάδα η οποία πηγαίνει στην Ευρωλίγκα, κάνει καλές παρουσίες, μάλλον καλές εμφανίσεις, όχι καλές παρουσίες. Καλές εμφανίσεις ανάλογα σε κάποια παιχνίδια. Φέτος δεν έχει ξεκινήσει καθόλου καλά. Και
δεν έκανε σε αυτόν τον Ερυθρό Αστέρα. Οπότε είναι παίκτης ο οποίος δεν κάνει για EuroLeague. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Οπότε νομίζω ότι εμάς απλά επηρεάζει το ότι ο ΠΑΟΚ έχει τον Σοφοκλή, διότι εμείς δεν έχουμε τόσο βαρύ πεντάρι με την έννοια του Σοφοκλή πάντα. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι δεν θα κάνει την τεράστια διαφορά στο πρωτάθλημα και στον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ σίγουρα δεν ανήκει στην 10η θέση που βρίσκεται τώρα, αλλά σίγουρα δεν είναι για μένα τουλάχιστον, δεν είναι ούτε ΑΕΚ ούτε Άρης ακόμα. Για εμένα προσωπικά, ασχέτως ότι κάνει μια πολύ καλή εμφάνιση κόντρα στον Ολυμπιακό την περασμένη εβδομάδα, από εκεί και πέρα δεν είναι ούτε ΑΕΚ ούτε Άρης ακόμα. Ίσως να αλλάξει αυτό στα μισά, αλλά έτσι όπως βλέπω τις δύο ομάδες, τις τρεις μάλλον ομάδες, θεωρώ ότι ο Άρης είναι ο καλύτερος σε αυτό το γκρουπ των ομάδων, η ΑΕΚ αγγίζει τον Άρη και ο ΠΑΟΚ είναι λίγο πιο πίσω από τους υπόλοιπους. Προσωπική μου άποψη, μπορεί να διαψευθώ στο τέλος. Όπως και να έχει, καλή μεταγραφή του Σχορσιανίτη, σίγουρα, αλλά δεν νομίζω ότι θα είναι και ο παίκτης ο οποίος θα κάνει τη διαφορά στον ΠΑΟΚ. Το πρόγραμμα της έκτης αγωνιστικής για αυτή την εβδομάδα έχει το Σάββατο Καβάλα Κηφισιά στον τελικό στο Αλεξάνδρα Δήμογλου. Καλό θα ήταν να βρίσκεται στο γήπεδο όσους περισσότερος κόσμος γίνεται για να στηρίξει αυτή την ομάδα, η οποία έκανε υπερπροσπάθεια για να βρεθεί σε αυτή την κατηγορία. Τράβηξε πολλά το φετινό καλοκαίρι. Θα είναι κρίμα να μην καταφέρει να κατεθεί σε αυτή την κατηγορία και σίγουρα ο κόσμος θα είναι η βοήθειά του, η βοήθεια αυτής της ομάδας για να καταφέρει την παραμονή στην κατηγορία. Να τονίσουμε ότι η ομάδα βρίσκεται στο 1-4, θέλει το 2-4 και άμα γίνει το 1-5 τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα για την ομάδα της Καβάλας από νωρίς. Μπαίνει σε περιπέτειες και πρέπει να αρχίσει να κάνει νίκες εκτός προγράμματος. Στο υπόλοιπο πρόγραμμα της έκτης αγωνιστικής έχουμε Κόρυβος Αμαλιάδας Άρης, Λαύριο Αγόρ Έθιμνο, ΠΑΟΚ Κολοσσός Ρόδου και ΑΕΚ Απόλλων Πατρών. Ενώ την Κυριακή έχουμε στις 5 Τρίκαλα Ολυμπιακός και την Δευτέρα στις 7 Αρκαδικός Παναθηναϊκός. Όλα τα παιχνίδια του Σαββάτου στις 5 πλην αυτό της ΑΕΚ κόντρα στον Απόλλωνα Πατρών που γίνεται στις 7. Όλα τα παιχνίδια των ομάδων τα οποία καλύπτονται από τον ΟΤΕ TV έχουν διαφορετικές ώρες. Μπορούν να ευελιχθούν μέσα στο πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα της Νόβα είναι μια φίξ ώρα. Πλην τώρα του παιχνιδιού της Δευτέρας, το οποίο νομίζω ότι γίνεται αργά το βράδυ, όπως γίνεται και τώρα το Αρκαδικός Παναθηναϊκός. Αυτά από το χώρο του μπάσκετ. Η Καβάλα είναι υποχρεωμένη να κερδίσει ένα παιχνίδι μεγάλη σημασία το Σάββατο απέναντι στην Κηφισιά. Αλλιώς θα έχουμε φαντάζομαι θέματα, καθώς η ομάδα θα βρίσκεται στις χαμηλές θέσεις, θα έχει ένα ρεκόρ 1-5 και θα έχει χάσει ήδη 3 σημαντικά παιχνίδια στην έδρα της. Πρέπει να βρει τα σωστά πατήματα και ο κόσμος πρέπει να στηρίξει αυτή την προσπάθεια ώστε η ομάδα να κρατηθεί ψηλά στην πρώτη μάλλον κατηγορία. Νομίζω ότι η ομάδα με μία νίκη το Σάββατο σίγουρα θα αλλάξει η ψυχολογία της και σίγουρα θα δούμε καλύτερα πράγματα. Ήδη είδαμε πολύ ωραία πράγματα στο ΆΚΑ. Είδαμε μια ομάδα η οποία τουλάχιστον πάλεψε. Εγώ κρατάω το αρνητικό ότι πάλι δέχθηκε 80 πόντους. Πρέπει λίγο να βελτιώσει την άμυνά της. Από εκεί και πέρα, εγώ κρατάω στο θετικό την εμφάνιση του Jones, ο οποίος από ό,τι φαίνεται ήρθε για να γίνει η ηγετική μορφή, η αμερικανική μάλλον ηγετική μορφή για την Καβάλα. Αυτά και από τον μπάσκετ. Να τονίσουμε ότι μετά το παιχνίδι του μπάσκετ το Σάββατο θα διεξαχθεί και το παιχνίδι βόλεϊ για την Β' Εθνική Γυναικών ανάμεσα στον ΑΟ Καβάλα και τον Ερμή Δράμας. Ένα παιχνίδι που προφανώς θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, καθώς τα κορίτσια έχουν ξεκινήσει πολύ καλά. Είχαν την πρώτη τους την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά παίξανε πολύ καλό βόλεϊ από ό,τι ενημερώθηκα, αφού προηγήθηκαν και 0-1 στα σετ.
Θα ήταν πάρα πολύ καλή, ένα πολύ όμορφο Σαββατόβραδο μετά το παιχνίδι του μπάσκετ να καθίσει ο κόσμος να δει και την προσπάθεια που γίνεται στο γυναικείο τμήμα του βόλεϊ του ΑΟΚ. Αυτά. Από εκεί και πέρα δεν έχουμε να τονίσουμε κάτι. Έχουμε για την Κυριακή το παιχνίδι του ΑΟΚ Καβάλα κόντρα στην ομάδα της Κοζάνης για την 10η αγωνιστική της 3ης εθνικής κατηγορίας. Έχει γυρίσει πλέον η Παλήρια, ήρθε η ώρα να την κρατήσουμε εκεί και για να δούμε πού μπορούμε να τερματίσουμε. Εμείς με τη σειρά μας να ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά το ιδιωτικό κτέο Καβάλας με 2 έδρες στο όνομά μας στο Σταυρό Αμυγδαλαιώνα με τηλέφωνο 2510-392-444 και στη Χρυσούπολη με τηλέφωνο 2510-410-44. Με κάθε έλεγχο που πραγματοποιείτε μπαίνετε στην κλήρωση για 2 μηχανάκια στο τέλος του χρόνου. Αλλά και το Blue Café που βρίσκεται στην παραλία της Καβάλας επί της Εθνικής Αντιστάσεως με τηλέφωνο 2510-223-777. Κάθε εβδομάδα κληρώνουμε 2 μπύρες της επιλογής σας στη σελίδα μας στο Facebook, η Μπάλα στη Γεργίδα, για όποιο παιχνίδι εσείς θέλετε. Ο διαγωνισμός θα μπει σήμερα το απόγευμα και θα διαρκέσει μέχρι και την Παρασκευή. Αυτά από εμάς. Είχαμε την τιμή μάλλον να φιλοξενούμε τον Ελευθέρη τον Ασημάκη σήμερα στο στούντιο. Θα προσπαθήσουμε και την άλλη εβδομάδα να έχουμε κάτι. Θα δούμε πώς θα πάνε και τα παιχνίδια της Κυριακής για να έχουμε και κάποιον αντίστοιχο καλεσμένο. Αυτά από εμάς λοιπόν. Πρώτο Θεός θα τα πούμε την επόμενη Τετάρτη. Να είσαστε όλοι καλά. Tonight.